Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου και πάλι κοντά σας μέσα από αυτό το κανάλι των αναγεννημένων χριστιανών, το οποίο κανάλι δεν έχει δογματικό χαρακτήρα, είναι δηλαδή μη δογματικού χαρακτήρα και μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα. Δεν παραπέμπει σε κάποιο δόγμα, δεν παραπέμπει σε κάποια θρησκεία, αλλά το δόγμα μας είναι εκείνο το οποίο μας διδάσκει το Ευαγγέλιο. Ποιο είναι το δόγμα μας? Τα εγκεκριμένα δόγματα υπό των Αποστόλων. Αυτά τα δόγματα πιστεύουμε, σε αυτή την εκκλησία πιστεύουμε, στην εκκλησία την οποία μας αναφέρει το σύμβολο της πίστεως. Εις μίαν Αγία, Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Σε αυτή την εκκλησία ανήκουμε και είναι παγκόσμια. Και ποια είναι αυτή η εκκλησία? Είναι ο στήλος και το εδραίωμα της αλήθειας. Όποιος άνθρωπος επάνω στη γη δέχεται το Ευαγγέλιο ως μόνο καταστατικό και το αγωνίζεται να το πράξει στη ζωή του, αυτός είναι ο αδερφός μας και αδερφή μας και με αυτόν είμαστε εκκλησία. Γιατί η εκκλησία, όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές, δεν είναι τα ντουβάρια. Τα ντουβάρια λέγονται ευκτήριος οίκος. Εκκλησία είναι το σύνολο των πιστών. Για άλλη μια φορά θα ήθελα να πω ότι δεν είμαστε διδάσκαλοι, καθηγητές ή θεολόγοι ή πνευματικοί πατέρες κάποιου, όπως μας διδάσκει το Ευαγγέλιο, αλλά όλοι μαζί είμαστε μαθητές του Ιησού Χριστού. Διδάσκαλός μας και καθηγητής μας είναι ο Χριστός και πατέρας μας ο Επουράνιος. Δόξα στον Κύριο. Σήμερα έχουμε θέμα το βάπτισμα. Ποιο είναι το γνήσιο βάπτισμα στο νερό? Σε ποια ηλικία πρέπει να βαπτιστεί κάποιος? Ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να βαπτιστεί ένας άνθρωπος και από ποιον πρέπει να βαπτιστεί κάποιος άνθρωπος? Και όλα αυτά μέσα από το Ευαγγέλιο. Όχι μέσα από τις παραδόσεις τις ανθρώπινες. Και θα ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα από το σύμβολο της πίστεως, καθώς το σύμβολο της πίστεως μας λέει «Ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεση αμαρτιών». Το ίδιο το σύμβολο της πίστεως μας δείχνει το δρόμο, γιατί όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά το σύμβολο της πίστεως είναι στηριγμένο μέσα στην Καινή Διαθήκη και θα δούμε σήμερα πού ακριβώς στηρίζεται το ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεση αμαρτιών και μας δεικνύει το δρόμο, το μονόδρομο δηλαδή, ότι κάποιος άνθρωπος για να βαπτιστεί πρώτα απ' όλα πρέπει να ομολογήσει. Και τι είναι ομολογία? Για να δούμε. Και κατά δεύτερο λόγο το βάπτισμα γίνεται σε άφεση αμαρτιών. Και για αυτούς τους δύο λόγους που μας αναφέρει το σύμβολο της πίστεως, το οποίο βγαίνει μέσα από την Καινή Διαθήκη, το οποίο θα το διαβάσουμε σήμερα, είναι οι λόγοι για τους οποίους δεν μπορούμε να βαπτίσουμε κάποιον χωρίς την ίδια του θέληση, πόσο μάλλον ένα μικρό βρέφος. Γιατί πρώτα απ' όλα δεν έχει συνείδηση ώστε να πιστέψει και να ομολογήσει, δεν μπορεί να ομολογήσει το ίδιο το βρέφος, ούτε το ίδιο το νήπιο, και κατά δεύτερο λόγο επειδή δεν έχει αμαρτίες. Και όλα αυτά, ξαναλέω, θα τα δούμε μέσα από την Καινή Διαθήκη και όχι μέσα από τις παραδόσεις των ανθρώπων. Δόξα στον Κύριο. Να ξεκινήσουμε όμως να διαβάσουμε τι σημαίνει ομολογώ εν βάπτισμα. Ποια είναι αυτή η ομολογία την οποία πρέπει να κάνει ο άνθρωπος ώστε να μπορέσει να βαπτιστεί. Πού μας το φανερώνει αυτό η Αγία Γραφή? Να ανοίξουμε πρώτα την Αγία μας Γραφή στην επιστολή του Αποστόλου Πέτρου, την πρώτη, στο 3ο κεφάλαιο και στο 21 εδάφιο. Λέει ο Λόγος του Θεού: «Του οποίου αντίτιμο όν το βάπτισμα σώζει και εμάς τη σήμερον. Ουχή αποβολή της ακαθαρσίας της σαρκός, αλλά μαρτυρία της αγαθής συνειδήσεως εις Θεόν, δια της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού». Άρα, το βάπτισμα είναι μαρτυρία αγαθής συνειδήσεως. Υποδεικνύει δηλαδή ότι ένας άνθρωπος ο οποίος βαπτίζεται έχει συνείδηση. Και όχι απλή συνείδηση, αλλά αγαθή συνείδηση. Και πότε ο άνθρωπος έχει αγαθή συνείδηση? Όταν πρώτα απ' όλα έχει μετανοήσει από τις αμαρτίες του. Όπως ο Απόστολος Πέτρος είπε στους όχλους, όταν πίστεψαν στο κήρυγμά του και τον ρώτησαν τι πρέπει να κάνουμε τώρα για να σωθούμε, και ο Πέτρος τους απάντησε: μετανοήσατε και ας βαπτιστεί έκαστος ημών εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος σε άφεση αμαρτιών. Εκεί φανερώνεται μέσα στην Αγία Γραφή ότι το βάπτισμα γίνεται εις άφεση αμαρτιών. Άρα, όπως είδαμε μέσα από αυτό το στίχο της Αγίας Γραφής, ότι πρέπει ο άνθρωπος να ομολογήσει πρώτα απ' όλα, θα το δούμε και σε ένα ακόμα σημείο, στην επιστολή του Τιμοθέου, την πρώτη, στο 6 κεφάλαιο και στο 11 εδάφιο. Να το διαβάσουμε όμως από μέσα, σας παρακαλώ, με τη χάρη του Χριστού. Και όλα αυτά τα δείχνουμε μέσα από την Αγία Γραφή για να καταλάβουμε ότι δεν ακολουθούμε ανθρώπινες παραδόσεις ή ότι δεν βγάζουμε εντάλματα ανθρώπων ή δικές μας ερμηνείες, αλλά ό,τι λέμε θέλουμε να το στηρίζουμε μέσα από το Λόγο του Θεού πάντοτε. Ας διαβάσουμε τώρα επιστολή Τιμοθέου 1, 6 κεφάλαιο και 11 εδάφιο.
Λέει ο Απόστολος Παύλος στον Τιμόθεο: Εσύ όμως, ο άνθρωποι του Θεού, ταύτα φεύγε, ζήτη δε δικαιοσύνη, ευσέβεια, πίστη, αγάπη, υπομονή, πραότητα. Αγωνίζου τον καλό αγώνα της πίστεως, κράτη την αιώνια ζωή, εις την οποία και προσεκλήθης και ομολόγησα την καλή ομολογία ενώπιον πολλών μαρτύρων. Αυτή η καλή ομολογία την οποία ομολόγησε ενώπιον πολλών μαρτύρων είναι το βάπτισμα. Γι' αυτό και το βάπτισμα, κατά κύριο λόγο, πρέπει να γίνεται με μάρτυρες και ο άνθρωπος ο οποίος βαπτίζεται πάντοτε ερωτάται: πιστεύεις ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός του Θεού? Η ίδια ερώτηση την οποία έκανε ο Φίλιππος στον Ευνούχο στις Πράξεις των Αποστόλων, όταν τον ρώτησε ο Φίλιππος, ο Ευνούχος, ιδούνερο, του λέει του Φίλιππου. Τι με εμποδίζει να βαπτιστώ? Και ο Φίλιππος τον ρώτησε: εάν πιστεύεις με όλη σου την καρδιά ότι ο Ιησούς Χριστός πέθανε και ανεστήθηκε και είναι ο Υιός του Θεού, τότε μπορείς να βαπτιστείς. Άρα βασική προϋπόθεση είναι ο άνθρωπος πρώτα απ' όλα να πιστέψει, για να μπορέσει και να ομολογήσει και να βαπτιστεί. Και αυτή ήταν η βασική προϋπόθεση την οποία έθεσε ο Φίλιππος ο Ευαγγελιστής στον Ευνούχο. Καθώς θα δούμε και στο κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, στο 16ο κεφάλαιο και στο 15 δάφιο, την εντολή που δίνει ο ίδιος ο Χριστός στους Αποστόλους, λέγοντάς τους: υπάγεται εις όλο τον κόσμο και κηρύξατε το Ευαγγέλιο σε όλη την κτήση. Όποιος πιστέψει και βαπτιστεί θέλει σωθεί. Όποιος όμως απιστήσει θέλει κατακριθεί. Άρα, κύριο χαρακτηριστικό για να μπορέσει να βαπτιστεί κάποιος άνθρωπος είναι πρώτα απ' όλα να πιστέψει με όλη του την καρδιά, να μετανοήσει, να εξομολογηθεί τις αμαρτίες του, όπως θα δούμε σε άλλο σημείο στις Πράξεις των Αποστόλων, εάν το θυμηθώ που το λέει, άμα το θυμηθώ που το λέει, στις Πράξεις των Αποστόλων, όπου στην Έφεσο, λέει, αν το βρω και το κεφάλαιο, λέει, έφεραν, λέει, τα βιβλία που έκαναν τις μαγείες και τα κατέκαιγαν μπροστά στους Απόστολους και έκαναν δημόσια εξομολόγηση. Δηλαδή έδειξαν έμπρακτα τη μετάνοιά τους. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να βαπτιστεί, πρώτα απ' όλα πρέπει να δείξει έμπρακτα τη μετάνοιά του. Να πει: μετανοώ για όλες μου τις αμαρτίες που έκανα πριν και θα αγωνιστώ να μην τις ξανακάνω. Εν τέλει, να μην έχει μόνιμες αμαρτίες στη ζωή του. Γιατί όταν ο άνθρωπος έχει μόνιμη αμαρτία μέσα στη ζωή του, δεν μπορεί ο επίσκοπος της Εκκλησίας να προχωρήσει και να τον βαπτίσει και τον εμποδίζει μέχρι να ελευθερωθεί τελείως από τις μόνιμες αμαρτίες του. Δηλαδή να μετανοήσει με ειλικρινή καρδιά. Γιατί η μετάνοια έχει καρπό, όπως είδαμε και στην προηγούμενη εκπομπή την οποία κάναμε. Ότι ο άνθρωπος ο οποίος μετανοεί πρέπει να δείξει τον καρπό της μετάνοιάς του. Δόξα στον Κύριο. Να πούμε τώρα σε αυτό το σημείο όμως ότι πολλοί λένε ότι ένα βρέφος πρέπει να το βαφτίζουμε γιατί έχει αμαρτίες και αν φύγει θα πάει στην κόλαση. Έτσι λένε οι άνθρωποι. Ας δούμε όμως τι είπε ο Χριστός. Γιατί το βάπτισμα, όπως διαβάσαμε και από το σύμβολο της πίστεως αλλά και μέσα από την Αγία Γραφή, γίνεται σε άφεση αμαρτιών. Ο ίδιος ο Χριστός τι είπε για τα νήπια και για τα βρέφη, τα οποία δεν έχουν αμαρτίες. Και γιατί δεν έχουν αμαρτίες? Επειδή δεν έχουν ακόμα συνείδηση. Όταν ο άνθρωπος πράττει κάτι χωρίς συνείδηση, σε αυτόν δεν λογίζεται αμαρτία. Πότε λογίζεται στον άνθρωπο αμαρτία, μας φανερώνει ο Λόγος του Θεού? Όταν υπάρχει ο νόμος. Γι' αυτό εδόθηκε και ο νόμος στην Παλαιά Διαθήκη, ώστε να γνωρίζει ο άνθρωπος τι είναι αμαρτία. Πρώτου νόμου δεν μπορούσε να διακρίνει την αμαρτία, γιατί δεν υπήρχε ο νόμος. Αλλά και όταν ο άνθρωπος πράττει κάτι εν αγνία ή χωρίς συνείδηση, δεν λογίζεται αμαρτία σε αυτόν. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς τα βρέφη δεν έχουν αμαρτίες. Γιατί δεν έχει αναπτυχθεί ακόμα η συνείδηση, η οποία αναπτύσσεται στον άνθρωπο στην παιδική του ηλικία. Έτσι. Και να δούμε όμως τώρα τι είπε ο ίδιος ο Χριστός για τα παιδιά. Στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, στο 19ο κεφάλαιο, γιατί θα πει κάποιος: μα καλά, έτσι όπως μας τα λες, μας ακυρώνει το βρεφοβάπτισμα. Δεν το ακυρώνω εγώ. Ο Χριστός το απαγορεύει και διδάσκει ότι ο άνθρωπος πρέπει να βαπτιστεί μεγάλος σε ηλικία, και αυτό φανερώνεται από όλη την Αγία Γραφή, καθώς σε όλη την Αγία Γραφή δεν υπάρχει ούτε μία βάπτιση βρέφους ή νηπίου, αλλά μόνο ενηλίκων ανθρώπων, δηλαδή εν επιγνώση του Ευαγγελίου, που πίστεψαν και οι ίδιοι αποφάσισαν να βαπτιστούν. Ακόμα και ο ίδιος ο Θεός δεν επεμβαίνει στην ελεύθερη βούληση του ανθρώπου να τον κάνει χριστιανό. Πόσο μάλλον εγώ να πάω να βαπτίσω το παιδί μου ή κάποιου άλλου και να επέμβω στην ελεύθερη βούλησή του.
Γι' αυτό το λόγο και αν δούμε το Φίλιππο όταν κήρυξε στη Σαμάρια, λέει ο λόγος του Θεού στις πράξεις των Αποστόλων στο 8ο κεφάλαιο και στο 12 εδάφιο, να το διαβάσουμε κιόλας πριν πάμε στο Ματθαίο, κάτι πάρα πολύ ωραίο το οποίο λέει ο λόγος του Θεού, ότι, για να το βρούμε, 12ο κεφάλαιο είναι ο Φίλιππος, όχι με συγχωρείτε, 8ο κεφάλαιο και 12 εδάφιο, 8 κεφάλαιο και 12 εδάφιο. Πράξεις των Αποστόλων, 8 κεφάλαιο και 12 εδάφιο. Λέει ο λόγος του Θεού. Ότε όμως επίστευσαν εις το Φίλιππο, ευαγγελιζόμενο τα περί της Βασιλείας του Θεού και του ονόματος του Ιησού Χριστού, ευαυτίζοντο άντρες τε και γυναίκες. Αφού πίστεψαν στο κήρυγμα του Φίλιππου, τότε λέει βαφτίστηκαν άντρες και γυναίκες. Όχι παιδιά. Στα παιδιά όμως τι ανήκει αφού δεν πρέπει να τα βαφτίζουμε? Τι πρέπει να κάνουμε στα παιδιά? Για να δούμε ο ίδιος ο Χριστός τι δίδαξε, ότι πρέπει να γίνεται στα βρέφη και στα νήπια και εν γέννη στα παιδιά τα οποία είναι παιδιά πιστών γονιών. Πρέπει οι γονείς τους να τα βαφτίζουν? Όχι. Ακούστε τι πρέπει να κάνουν. 19ο κεφάλαιο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο και 13 εδάφιο. Τότε λέει εφέρθησαν προς αυτόν παιδεία, δια να επιθέσει τα σχήρας επ' αυτά και να ευχηθεί. Οι δε μαθητές επέπληξαν αυτά. Πλην ο Ιησούς είπε, αφήσατε τα παιδιά και μη εμποδίζετε αυτά, δια να έλθωση προς εμέ, διότι των τιούτων είναι η βασιλεία των ουρανών. Και αφού επέθετε επ' αυτά στα σχήρας, ανεχώρησε έκυθεν. Εδώ ο ίδιος ο Χριστός μας λέει ότι στα παιδιά ανήκει η βασιλεία των ουρανών. Και έρχονται τώρα πολλοί άνθρωποι, ετεροδιδάσκαλοι, ψευδοδιδάσκαλοι, λέγοντας ότι το παιδί αν φύγει αβάφτιστο πάει στην κόλαση. Ενώ ο ίδιος ο Χριστός διδάσκει ότι στα παιδιά ανήκει η βασιλεία των ουρανών, μάλιστα δεν τα βάφτισε, ούτε τους είπε πήγαινε να βαφτιστείτε το βάπτισμα του Ιωάννου προς μετάνοια. Αλλά τι έκανε? Επέθεσε λέει σε αυτά τα χέρια και προσευχήθηκε και τους ευχήθηκε ώστε να τα ευλογήσει ο Θεός. Αυτή είναι η λεγόμενη αφιέρωση των βρεφών και των νηπίων, την οποία την κάνουν οι γονείς δείχνοντας και ενώπιον της Εκκλησίας αλλά και ενώπιον του Θεού ότι εμείς δεν έχουμε την ικανότητα ούτε ξέρουμε πώς να μεγαλώσουμε τα παιδιά μας. Γι' αυτό και τα αφιερώνουμε στο Θεό και τα εμπιστευόμαστε στα χέρια του Θεού. Ακριβώς αυτό είναι η αφιέρωση. Μάλιστα δε ο λόγος του Θεού λέει ότι, νομίζω στον Τιμόθεο το λέει αν θυμάμαι καλά, δίδαξε το παιδί σου από μικρό, από βρέφος, τα ιερά γράμματα τα οποία είναι δυνατά, δυνάμενα να το σοφίζουν σε όλη του τη ζωή και ποτέ δεν θα τα ξεχάσει. Άρα ο Χριστός, ο ίδιος ο Χριστός μέσα από το Ευαγγέλιο μας διδάσκει όχι να βαφτίζουμε τα παιδιά μας, να τα αφιερώνουμε και αφού τα αφιερώσουμε εκεί τελείωσε η δουλειά μας. Όχι! Εκεί ξεκίνησε η δουλειά μας. Τώρα πρέπει να τα διδάξουμε τα ιερά γράμματα. Και πρώτα απ' όλα τα παιδιά μας θα τα διδάξουμε τα ιερά γράμματα μέσα από τη ζωή μας. Αλλά και βέβαια και μέσα από το Λόγο του Θεού. Θα τους διαβάζουμε δηλαδή όποτε μπορούμε, καλό είναι καθημερινά, το Ευαγγέλιο. Γιατί τι να το κάνω να το έχω βαφτίσει το παιδί μου χριστιανό και να μην ξέρω ούτε μία σελίδα της Αγίας Γραφής. Δεν είμαι τότε καλός πατέρας πνευματικός, σε εισαγωγικά πνευματικός, γιατί πνευματικός πατέρας μας το απαγορεύει η Αγία Γραφή. Αλλά γνήσιος χριστιανός πατέρας είμαι και μητέρα όταν διδάσκω το παιδί μου τα ιερά γράμματα από βρέφος. Επίσης να δούμε κάτι ακόμα. Αφού καταλήξαμε σε αυτά τα δύο, ότι ο άνθρωπος πρώτα απ' όλα πρέπει να πιστέψει για να βαπτιστεί και βαπτίζεται σε άφεση αμαρτιών, οπότε αυτά τα δύο χαρακτηριστικά μας καταρρίπτουν ότι ένα παιδάκι μπορεί να βαπτιστεί. Ένα δηλαδή βρέφος. Γιατί πρώτα απ' όλα δεν μπορεί να ομολογήσει, κατά πρώτο λόγο, και κατά δεύτερο λόγο γιατί δεν έχει αμαρτίες. Επειδή δεν έχει συνείδηση, δεν έχει αμαρτίες. Αφού είδαμε λοιπόν ότι ένα παιδάκι δεν μπορεί να βαπτιστεί, ας δούμε τώρα, αφού είδαμε και ποιος ενήλικας, ποια είναι τα κριτήρια για να βαπτιστεί, ας δούμε τώρα από ποιον πρέπει να βαπτιστεί, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν μπορεί να βαπτίσει οποιοσδήποτε. Βέβαια, σε μερικές περιπτώσεις εξαιρέσεων μπορεί να βαπτίσουν κάποιοι άνθρωποι εάν έχουν τη διακονία του Αποστόλου ή τη διακονία του Ευαγγελιστή. Όμως, κατά κύριο λόγο, οι επίσκοποι βαπτίζουν, οι ποιμένες δηλαδή των εκκλησιών και κατ' επέκταση οι πρεσβύτεροι. Και να το διαβάσουμε αυτό στην προς Κορινθίους επιστολή στο 1ο κεφάλαιο και στο 13 εδάφιο. Λέει ο Απόστολος Παύλος, διεμερίστη ο Χριστός,
Μήπως ο Παύλος σταυρώθηκε για σας ή στο όνομα του Παύλου βαπτιστήκατε? Ευχαριστώ εις το Θεό ότι ουδέν από σας εβάπτισα. Ημί Κρίσπο και Γάιον, δια να μη υπεί της ότι στο όνομα μου εβάπτισα. Εβάπτισα δε και τον Νίκο του Στεφανά. Εκτός τούτου δεν εξεύρω εάν εβάπτισα άλλον τινά. Διότι δεν με απέστειλε ο Χριστός δια να βαπτίζω, αλλά δια να κηρύττω το Ευαγγέλιο. Ουχή εν σοφία λόγου, δια να μην ματαιωθεί ο σταυρός του Χριστού. Άρα τι λέει εδώ ο Απόστολος Παύλος, ο ίδιος ο Απόστολος Παύλος? Δεν με απέστειλε ο Χριστός να βαπτίζω, αλλά να κηρύττω. Δεν είναι η δουλειά μου να βαπτίζω. Η δουλειά του επισκόπου, του πρεσβυτέρου είναι να βαπτίζει. Η δική μου δουλειά είναι να κηρύττω το Ευαγγέλιο για να σώζονται οι άνθρωποι και να ανοίγουν εκκλησίες. Δόξα στον Κύριο. Και είναι καλό, μιας και το αναφέραμε αυτό, όλοι μας να ξέρουμε τη δουλειά μας. Και πώς θα καταλάβω εάν ο άλλος είναι γνήσιος επίσκοπος? Γιατί μπορεί να είναι επίσκοπος χωρίς να πληρεί τα κριτήρια του επισκόπου. Αυτό, αγαπητοί φίλοι, θα το δούμε στην επιστολή του Τιμοθέου, στο 3ο κεφάλαιο. Θα διαβάσουμε μόνο 1-2 χαρακτηριστικά πάρα πολύ γρήγορα για να μην πάρουμε πάρα πολύ χρόνο. Λέει ο λόγος του Θεού, επιστολή Τιμοθέου 1ο και 3ο κεφάλαιο. Πιστός ο λόγος, εάν κάποιος ωραίγεται επισκοπή, καλόν έργο επιθυμεί. Πρέπει λοιπόν ο επίσκοπος να είναι άμεμπτος, μίας γυναικός ανήρ, άγρυπνος, σόφρον, και έχει και άλλα χαρακτηριστικά πιο κάτω, αλλά εγώ θα ήθελα να μείνω στο πρώτο και λίγο πιο κάτω λέει να έχει τέκνα πιστά, και στο 4 εδάφιο κυβερνών καλώς τον εαυτού οίκο. Έχον τέκνα αυτού εις υποταγήν με τα πάσης σεμνότητος. Διότι αν της δεν εξεύρει να κυβερνά τον εαυτού οίκο, πώς θέλει επιμεληθεί την εκκλησία του Θεού? Και στο 2 εδάφιο ξεκινάει λέγοντας πρέπει. Άρα βασική προϋπόθεση ώστε να είναι κάποιος γνήσιος επίσκοπος του Θεού και της εκκλησίας, θα πρέπει να είναι μιας γυναίκας άντρας, να έχει παντρευτεί μία φορά δηλαδή, όχι δεύτερη, μόνο μία φορά, και να έχει τέκνα πιστά. Τα παιδιά του να είναι σε πλήρη υποταγή και να μην κατηγορούνται ως άσωτα ή ανυπότακτα. Οπότε, ο άνθρωπος ο οποίος θα επιλέξω να με βαφτίσει θα πρέπει να πληρεί αυτά τα κριτήρια του επισκόπου. Δεν φτάνει να μου πει είναι επίσκοπος ή να φοράει ένα κουστούμι ή ράσα, αν σε όποια εκκλησία να ανήκει, τέλος πάντων σε όποιο δόγμα, αλλά θα πρέπει να πληρεί αυτά τα κριτήρια. Δόξα στον Κύριο. Με λίγα λόγια θα ανακεφαλαιώσουμε και θα πούμε ότι με βάση το σύμβολο της πίστεως και αυτά που δίδαξε ο Χριστός και η Καινή Διαθήκη, αυτά που μας διδάσκει μέσα από την Καινή Διαθήκη, απαγορεύεται ο βρεφοβαπτισμός, ο νηπιοβαπτισμός ή το βάπτισμα κάποιου ανθρώπου χωρίς τη θέλησή του. Επίσης, απαγορεύεται να βαπτιστεί κάποιος όταν έχει μόνιμη αμαρτία, γιατί δεν δείχνει μέσα από αυτό τη μετάνοιά του. Γιατί η μετάνοια φανερώνεται με τα έργα τα αγαθά. Όμως, να διαβάσουμε τώρα και τον όρο του βαπτίσματος μέσα από την Αγία Γραφή και να κλείσουμε τη σημερινή μας εκπομπή. Ρωμαίους, επιστολή προς Ρωμαίους, 6 κεφάλαιο και 3 εδάφιο. Δόξα στον Κύριο. Άρα κάποιος άνθρωπος πρέπει να βαπτιστεί μεγάλος σε ηλικία, ενώ θα έχει εξομολογηθεί τις αμαρτίες του, θα έχει παραιτηθεί από αυτές, θα βαπτιστεί στο όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος σε άφεση αμαρτιών. Και από εκεί και πέρα θα περπατήσει μια νέα ζωή, όπως μας λέει ο Κύριος στην προς Ρωμαίους επιστολή, που μας δεικνύει ακριβώς τον όρο του βαπτίσματος. Για να δούμε, προς Ρωμαίους επιστολή, 6ο κεφάλαιο και 3 εδάφη. Θα διαβάσουμε. Μια στιγμή, δώστε μου, το βρήκαμε, να το. Τι λοιπόν θέλομεν υπεί? Θέλομεν επιμείνει εν τη αμαρτία δια να περισσεύσει χάρις? Μη γέννητο. Εμείς ήτινες απεθάνομεν κατά την αμαρτία, πώς θέλουμε ζήσει πλέον εν αυτή? Ή αγνοείτε ότι όσοι ευαπτίστημεν εις Χριστόν Ιησού εις το θάνατο αυτού ευαπτίστημεν? Συνετάφημεν λοιπόν με ταυτού δια του βαπτίσματος εις το θάνατο, είναι καθώς ο Χριστός ανέστη εκ νεκρών δια της δόξης του Πατρός, ούτω και εμείς περιπατήσομεν εις νέα ζωή. Διότι αν έγιναμε σύμμορφοι με Αυτόν κατά την ομοιότητα του θανάτου αυτού, θέλομεν είστε και κατά την ομοιότητα της Αναστάσεως. Τούτο γινώσκοντες ότι ο παλαιός ημών άνθρωπος συνεσταυρώθη δια να καταργηθεί το σώμα της αμαρτίας, ώστε να μην είμεθαν πλέον δούλοι της αμαρτίας, διότι ο αποθανών ηλευθερώθη από την αμαρτία. Μέγα μυστήριο το βάπτισμα. Καθώς την ώρα που βυθίζεται ο άνθρωπος μέσα στο νερό με το μυστήριο του βαπτίσματος, θάβει τον παλιό άνθρωπο, όπως και ο Χριστός τάφει, και μέσα από το νερό βγαίνει ένας καινούριος άνθρωπος, τον οποίο αυτόν καινούριο άνθρωπο τον δίνει ο Θεός Χριστό. Και πλέον ο άνθρωπος πεθαίνει για την αμαρτία. Δηλαδή δίνει την υπόσχεση μέσω από την ομολογία και την αγαθή μαρτυρία του βαπτίσματος
ότι εγώ πλέον θα περπατήσω μια καινούργια ζωή. Γι' αυτό και κατά την ομολογία του πριν βαπτιστεί ο άνθρωπος ο οποίος θέλει να βαπτιστεί, τον ρωτάει ο επίσκοπος: είσαι βέβαιος ότι θα ακολουθήσεις τον Χριστό σε όλη σου τη ζωή, ό,τι και να γίνει? Και ο πιστός, βέβαια, που θέλει να βαπτιστεί, λέει αμήν. Θα ακολουθήσει τον Χριστό σε όλη μου τη ζωή. Διότι προσδοκώ ανάσταση νεκρών. Όπως έθαψα τον παλιό άνθρωπο μέσα στην κολυβήθρα και βγήκε από μέσα ένας καινούριος, έτσι πιστεύω ότι όπως ο Θεός ανέστησε τον Χριστό, θα με αναστήσει και εμένα την εσχάτη ημέρα. Δόξα στον Κύριο. Και πλέον δεν κάνει τις παλιές αμαρτίες, αλλά περπατάει μια καινούργια ζωή. Κάτι το οποίο δεν έχει την επιλογή να το κάνει ένα βρέφος, ένα μικρό μωρό. Ποια παλιά ζωή, αφού δεν είχε προηγούμενη ζωή, πώς θα έχει νέα? Έτσι. Απλά πράγματα διδάσκει το Ευαγγέλιο. Ευχαριστούμε τον Θεό για τα ωραία μαθήματα τα οποία μας δίνει το Ευαγγέλιο και μας καθοδηγεί. Ξέρετε, λέει ο Χριστός, εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Ο περιπατών εν εμή δεν θα περπατάει στο σκοτάδι, αλλά θα έχει το φως της ζωής. Άρα αγαπητέ φίλε, αγαπητοί φίλοι, εάν θέλεις να έχεις και εσύ το φως της ζωής, μην ακολουθάς τις παραδόσεις των ανθρώπων ή τα εντάλματα των ανθρώπων, αλλά ακολούθα τον Χριστό που είναι η αλήθεια και θα σε οδηγεί πάντοτε στο αιώνιο και απρόσιτο φως του Θεού. Δόξα στον Κύριο. Γιατί αν οδηγείς ανθρώπους, οι άνθρωποι είναι τυφλοί και λέει ο λόγος του Θεού ότι αν κάποιος τυφλός ακολουθάει τυφλό, αμφότεροι και οι δύο εν τέλει θα πέσουν στον βόθρο. Οπότε ό,τι κάνεις μέσα στη ζωή σου να έχεις και να έχω γνώμονα το Ευαγγέλιο. Δόξα στον Κύριο. Στην επόμενη εκπομπή με τη χάρη του Θεού θα δούμε τη δωρεά του Αγίου Πνεύματος μέσα από τη βίβλο. Γιατί πολλοί λανθασμένα λένε ότι η δωρεά του Αγίου Πνεύματος δίδεται μαζί με το βάπτισμα. Πολύ λανθασμένα, ενώ μέσα από το Λόγο του Θεού φαίνεται ξεκάθαρα ότι είναι ένα άλλο βάπτισμα πνευματικό στο Πνεύμα το Άγιο. Επίσης να πω κάτι το οποίο δεν είπα και το ξέχασα, το βάπτισμα είναι βύθιση στο νερό. Δεν είναι μπανιάρισμα, έτσι. Οπότε όταν θα βαφτιστούμε, ο άνθρωπος ο οποίος θα μας βαφτίσει θα πρέπει να μας βυθίσει ολόκληρος μέσα στο νερό. Δόξα στον Κύριο. Ο Κύριος να είναι μαζί σας, ανανεώνουμε το ραντεβού μας στην επόμενη εκπομπή.